Να το πει και ο Σπρέκας, δεν το λέω καλά. Μάνα μου, Παρακαλώ. βγάλε τη στολή. Εκείνη που φορούσα στο μέτωπο το αλβανικό. Να θυμηθώ τις όμορφες στιγμές που πολεμούσα για κάποιο δίκιο. Ελληνικό. Ελληνικό, ναι. Μάνα. Μάνα. Για βγάλε τη στολή. Τη φύλαξε σταρό. Μέσα στο σεντούκι το παλιό. Μέσα στην Αφθαλήνη. Στην Αφθαλήνη, Θέλω να τη δω σαν κάτι το ιερό. Μήπως σου μιλήσει που θα μου φέρει στην ψυχή την πιο γλυκιά γαλήνη. Γαλήνη. Χαράματα. Επίθεση γεγίνη. Κάνω να βγω στο αντίσκηνο. Μα τη στιγμή εκείνη... Πώς το πιάνει το τεπελένι, είναι φοβερό. Βλήμα με έκανε. Μη σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, το ξαναζώ. Σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, παιδιά. Το φυλαχτό που μου έδωσες. Θα μας κάνει να αντιπαθήσουμε τον πόλεμο. Σταμάτω το σου λέω. Δεν αντέχω. Δεν με λυπάστε, κλαίω.